κατεβάζει και τα χέρια του, λέει. Είναι η σλαβική αλληλεγγύη. Είναι η σλαβική αλληλεγγύη. Θα είναι τσέχη. αυτό λέω, γιατί κανένας αυτό είναι σαν Πάρ' τα λίτσα και κάτω κορνίτσα. Εγώ είδα στο Γιουρτσάκι το αριστερό του Πιτσιρίκου, ήταν πολύ έτσι, δεν είναι Γιουρτσάκι. Ο Δημήτρης και τα δύο είναι εδώ. Πυρώσω τι γράφει, αφού είναι αποφασισμένοι. Ο ένας για τον άλλο, Μαρτ, περιμένεις. Μπορεί να την αμέσως τσέχει. Μπορεί να είναι Τσέχα. Άιτε βρε, άιτε βρε. Άιτε βρε. Παντελή, ξεκίνησε το σφάξιμο. Θα μας τρελάνουνε. Δεν πειράζει ρε Δημητρή. Εσύ είσαι καλύτερος ρε. Τι μαγένεις! Τι μαγένεις!